Γεια σας! Λοιπόν, θα πάμε σήμερα στο Minecraft. Λοιπόν, εδώ, ναι, θα περιμένουμε λίγο. Πολύ τέλεια. Σούπερ μπορώ να πω. Θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα δεν θα παίξουμε απλά Minecraft. Θα πάμε... Να σου πω που θα πάμε. Θα σας πω τώρα. Σας το έχω για έκπληξη, περιμένετε. Όχι, χαζό. Πολύ χαζό. Γιατί μου το βγάζει αυτό. Αυτό είναι κλειδωμένα. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. Και πάμε, άντε, γιατί δεν μου το βάζει, καινούριο είναι αυτό πάλι. Friends, δεν έχω ούτε έναν. Καλά, έχω friends, αλλά όχι τώρα. Δεν πάει, ποτέ δεν πάει. Άιντε. Γιατί δεν το κάνει. Άντε, αμήν. Αγανάκτησα. Να δούμε. Εδώ, όχι, για να δούμε, θα σας πω όσο είναι ωραίο. Να δούμε, για να δούμε, θα δείτε. Για να δούμε. Όχι. Περιμένετε. Θα το βρούμε. Όχι. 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 Ο Ender Wither, όχι. Όχι. Αυτό. Το θέλουμε. Για να δω. Ωραία. Όχι, αυτό θέλουμε. Πάμε πάλι εδώ. Ναι, survival το θέλουμε. Όχι, τι βλακεία έκανα, Χριστέ μου. Θα δούμε. Όχι, βλακεία έκανα. Το! Όχι, βλακεία. Νταμπ. Ωραία. Βλάκας. Εδώ θα γίνει η μάχη, περιμένετε, πάμε εδώ. Ωραία. Περιμένετε. Όταν αρχίσει η μάχη. No. Εδώ. Και δεν πας. Επιτέλους. Όχι. Creative. Για να φτιάξουμε αυτό που πρέπει. Να πάρουμε τα κατάλληλα πράγματα αυτά που πρέπει. Και μετά να πολεμήσουμε. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό. Golden apple. Όχι, μαγεμένο. Θέλουμε αυτό και αυτό. Λοιπόν, σήμερα δεν θα σας φτιάξω έναν αερογκόλεμ. Θα σας φτιάξω, περιμένετε. Αυτό! Έναν γιγάντιο αερογκόλεμ. Βλέπετε? Σούπερ δεν είναι? Και αυτόν θα κάτσουμε να τον πολεμήσουμε. Οκ. Λοιπόν. Στα ζωάκια. Εδώ. Τώρα θα πολεμήσω.
Κάτσε να το κάνουμε survival. Βλακεία. Όχι, δεν είναι βλακεία. Καλά έκανα. Κρατή, survival. Πολύ ωραία. Παίζουμε. Τι survival. Έτοιμο. Hey, έλα εδώ. Hey. Hey, hey. No. No, no. No, άσε με. Άιντε. Αμότο, άσε με. Αμώ. Τι θα πω μπλόξω. Θα περιμένουμε να φύγει. Φύγε ρε ηλίθιε. Αμότο, άσε με. Άσε με. Φύγε. Όχι, λάθος, συγγνώμη. Θα μου τα κάνεις εσύ αυτά. Επί μια ώρα με σκοτώνει, μου σπάσει το νεύρο. Φύγε, καλό παιδί, φύγε, φύγε. Φύγε ρε βλάκα! Αλήθωρο. Πάρε μου σπάσει το νεύρο. Hey guys! Πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το πάρουμε από αυτό. Έτσι το βάψαμε. Hey guys, I don't golem! Hey guys, θέλω να με πιάσεις ηλίθιε. Περίμενε. Άρα. Γιατί δεν φεύγει από εκεί το κολλημένο. Κολλοπράγμα. Να πάω. Φύγε. Όχι, φύγε. Πρέπει να μην υπάρχει κανένας στην περιοχή. Δολοφόνη. Πάει το βίντεο μου, καταστράφηκε. Hey. Dub. Θα με κρύψει. Ξέρω.
Τώρα είναι ευκαιρία. Έλα μεγάλε. Για χτυπά. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Μόνο το άσε με. Αυτό δεν γίνεται, σταματά το βίντεο.